Σε αυτό το βιντεάκι θέλω να σας δείξω ένα εξομετρή που έχω φτιάξει. Λειτουργεί με το Arduino Uno και με τη βοήθεια δύο μικροτσίπ, το 293D. Τα χρησιμοποιώ για να οδηγήσω τα δύο μοτεράκια Aircore που έχει αυτό το Cadran από Fiat Brava νομίζω, και είναι ένας εξομοιωτής για παιχνίδια υπολογιστή. Αρχικά χρειάζεται να σας πω ότι αυτά τα δύο είναι δύο H-bridge που βοηθάνε στις γρήγορες αλλαγές πολικότητας, γιατί μόνος του επεξεργαστής ο Uno δεν μπορεί. Έχω αρκετές αναλογικές εισόδους και ψηφιακές χρησιμοποιώ. Βασικά έχω εξαντλήσει τις δυνατότητες του Arduino, με τις οποίες μπορώ να οδηγήσω μόνο τις στροφές και τα χιλιόμετρα. Ίσως αργότερα πάρω ένα Mega για να δουλέψω και τα δύο Aircore των καυσίμων και της θερμοκρασίας. Αυτό εδώ, αν σας φαίνεται περίεργο, το κομμάτι αυτό είναι μια φύσα στην οποία πάνω υπάρχουν κλέμες βιδωτές για να μπορεί να γίνεται η σύνδεση των καλωδίων. Από πλευράς λογισμικού υπάρχει αυτό το πρόγραμμα που λέγεται Xsimulator D. Είναι δωρεάν, κατεβαίνει, τρέχει online, πρέπει να είναι online αν το κατεβάζει δωρεάν, ενώ η πληρωμή τρέχει και χωρίς να είσαι συνδεμένο στο ίντερνετ. Αυτό το πρόγραμμα τραβάει τα δεδομένα από το παιχνίδι και τα μεταφράζει ώστε να τα πάρει ο επεξεργαστής και αυτός με τη σειρά του να τα μεταφράσει για να και τα μεταδώσει στα κοντέρ, στα Aircore, που είναι μοτεράκια που δουλεύουν, στην ουσία είναι δύο κινητήρες μαζί, ο ένας τραβάει και ο άλλος δίνει, και με κατάλληλη τάση στους δύο κινητήρες η βελόνα είναι πάντα στη γωνία που θες. Δουλεύουν με ημίτονο και συνημίτονο. Μπορείτε να βρείτε πληροφορίες στο ίντερνετ για αυτά, πάρα πολλές. Εγώ από εκεί τουλάχιστον τις βρήκα. Θέλει λίγο δουλειά, αλλά εντάξει, γίνεται. Τώρα στο Xsim έχω φορτώσει το LFS. Είναι ένα ραλάκι, το οποίο και αυτό είναι δωρεάν. Είναι από το ίντερνετ, σαν demo κατεβαίνει. Μέσα, αφού το φορτώσεις στο Xsim το ραλάκι, ξεκινάς το παιχνίδι μέσα από το Xsim. Όπου να είμαι και εγώ, φαίνομαι εδώ λίγο. Αυτό είναι το Live Speed. Ταυτόχρονα με αυτό πρέπει να ξεκινήσεις πάλι από την Xsim και το converter, το οποίο παίρνει και αυτό με τη σειρά του τα δεδομένα και τα στέλνει στο μικροεπεξεργαστή για να τα μεταφράσει, όπως είπαμε και πριν. Και αυτό online, δωρεάν, αλλά μόνο online. Σε περίπτωση που είσαι εκτός ίντερνετ δεν μπορεί να δουλέψει. Παίρνει και λίγο χρόνο μέχρι να ξεκινήσει. Θα σας δείξω κάτι άλλο. Ξεκινώντας τον extractor, βγάζει ένα μικρό εικονίδιο όπου φαίνεται, αν δείτε εδώ στο παιχνίδι τώρα, σας μικρύνω λίγο την οθόνη. Command Control Online. Ξεκίνησε και το converter. Το έχω ξεκινήσει. Θα μικρύνω λίγο την οθόνη.
εδώ στα δεξιά. Εδώ σε αυτό το σημείο θα δείτε τα διάφορα δεδομένα που τραβάει το παιχνίδι. Σε αυτό το σημείο θα δείτε τα διάφορα δεδομένα που τραβάει το παιχνίδι να αλλάζουν κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, που σημαίνει ότι είναι σωστά συνδεδεμένο και μεταφέρει δεδομένα από το παιχνίδι στο πρόγραμμα. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλύτερα. Βλέπετε εδώ διάφορα δεδομένα όπως speed, gear, turbo. Φυσικά αυτό το πρόγραμμα είναι φτιαγμένο για εξομοιωτές, που σημαίνει ότι εξομοιωτές και κίνησης, όχι μόνο κοντέρ. Τώρα θα πατήσω λίγο τον γκάζι, ή μάλλον θα αλλάξω μερικές ταχύτητες για να δείτε πώς το πρόγραμμα αντιλαμβάνεται τις αλλαγές ταχυτήτων. Εδώ σε αυτό το σημείο θα δείτε ότι ανεβαίνουν, κατεβαίνουν ταχύτητες, και θα ανεβάσω και λίγο. Θα ξεκινήσω. Στο πάνω μέρος βλέπετε τα χιλιόμετρα, ή τέλος πάντων τον αριθμό που αντιλαμβάνει το πρόγραμμα σαν χιλιόμετρα. Αλλά ας δούμε λίγο και το κοντέρ. Να σας πω και λίγο για το extractor, για το converter, συγγνώμη. Το converter θα πρέπει μέσα στο converter να βρεις την αναλογία για να μεταφράζεται σωστά. Εδώ στο κάτω μέρος θα δείτε μια μπάρα. Για να μεταφράζεται σωστά οι πληροφορίες, στην ουσία είναι μια γραφική για να μπορεί να δείχνει τις πληροφορίες που παίρνει, δηλαδή τις στροφές και τα χιλιόμετρα, τις πραγματικές στροφές και χιλιόμετρα. Πρέπει να το ρυθμίσεις για να δείχνει τα ίδια με αυτά που το παιχνίδι θα πρέπει να δώσει. Στην ουσία δηλαδή χαρτογραφεί σωστά για να είναι η ενδείξη του κοντέρ σωστά. Αλλά ας το δούμε και λίγο να παίζει. Να ανοίξω την οθόνη και θα φέρω μπροστά το κοντέρ. Για να φαίνεται μέσα. Τώρα θα ξεκινήσω πάλι το παιχνίδι. Επιλογές, κίνηση αγώνα. Έχω όπιστα μέσα. Βάλουμε μια ταχύτητα. Ωραία. Είναι λίγο δύσκολο να το οδηγήσω με ένα χέρι. Τι έγινε? Χάσαμε το παιχνίδι. Είναι λίγο δύσκολο να το χειριστώ, γιατί έχω μπροστά μου το κοντέρ. Ωραία, πάμε λίγο πίσω. Όχι, αυτή είναι κενή. Εντάξει, δείτε λίγο στην κενή τουλάχιστον. Παίρνω εδώ την άκρη να το μπερδέψω τις στροφές. Είναι λίγο μακριά, αλλά δείχνει ακριβώς τις στροφές που δείχνει. Μπορείτε να δείτε τον κόφτη είναι στις 8 και κάτι, όπως και στο εσωτερικό του παιχνιδιού. Τα χιλιόμετρα και οι στροφές που δείχνει είναι πραγματικές με αυτές του παιχνιδιού. Ωραία. Να τρέξουμε και λίγο μέσα. Ωραία. Τι έχω πατήσει, Θεέ μου, τι πατάω? Πατάω ό,τι να είναι.
Συγγνώμη γιατί... Αλλά με ένα χέρι προσπαθώ να οδηγήσω και ταυτόχρονα να παίξω. Θα σας ξαναδείχνω τις στροφές και μέσα στο παιχνίδι. Είναι σωστά αυτά που δείχνω. Τέλος πάντων δεν μπορώ να παίξω ακριβώς γιατί με το ένα χέρι προσπαθώ να κρατήσω την κάμερα. Αυτά. Όποιος χρειαστεί πληροφορίες μπορεί να στείλει ένα mail.